φορές που κοιτούσε σοφά το τίποτα. Παν κι οι στιγμές τότε πολλά ήταν ύποπτα. Δεν βαριέσαι μου λες, πες μου ένα τον κόσμο που άλλαξε χωρίς να φταίς. Τώρα ξυπολίτως έξω μεγάλωσε. Δεν είναι θέμα όρασης, είναι ένας τρόπος απόλαυσης. Δεδομένης οάσης, είναι ένας τρόπος απόλαυσης. Τώρα τι λες, τώρα πολλά είναι πιο σύγχρονα κι ό,τι θες έξω απ' την πόρτα σου έρχεται γρήγορα. Δεν γαμιέται μου λες, βρες μου ένα τον κόσμο που χάλασε. Φταίς δε φταίς, τώρα ξυπολίτως έξω περπάτησε. Δεν είναι θέμα όρασης, είναι ένας τρόπος απόλαυσης. Δεδομένης οάσης, είναι ένας τρόπος απόλαυσης. Κοίτα γύρω σου, σ' όλα έχεις πρόσβαση με το πάτημα ενός κουμπιού. Κι αν σχεδιάζεις μεγάλη απόδραση, πρόσεξε να μην είναι του κουτιού. Γύρω κόσμος σου όλος απλώνεται, δεν σου φτάνουν θες κι άλλα πολλά. Μάλλον αυτός που καταναλώνεται κάτι δεν θα κάνει σωστά. Δεν είναι θέμα όρασης, είναι ένας τρόπος απόλαυσης. Δεδομένης οάσης,